είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορούσε να κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ στη Νέα Δημοκρατία. Είναι ένα τεράστιο δώρο. Αν ο κύριος Μητσοτάκης είχε μυαλό, ένα ζήτημα το οποίο ερευνάται, θα έφτιαχνε ένα εικόνισμα με τον Αλέξη Τσίπρα. Θα το έβαζε δίπλα στο κομμωδίνο, δίπλα στο κρεβάτι. Και πριν γίνει την καταπρέτη, θα γονάτιζε και θα έκανε μια προσευχή στον Αλέξη Τσίπρα και θα τον ευχαριστούσε. Γιατί? Τι έκανε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ πέρυσι τον Αύγουστο με το τέταρτο μνημόνιο, το οποίο το ονόμασε βέβαια με ένα μνημόνιο. Και με τα μνημόνια. Έτσι. Είπε φύγαμε από το μνημόνιο. Ναι, φύγαμε από το τρίτο μνημόνιο και πήγαμε στο τέταρτο. Το οποίο το τέταρτο σε τι διαφέρει. Διαφέρει το τέταρτο από τα προηγούμενα τρία. Είναι χειρότερο τα προηγούμενα τρία. Γιατί? Πρώτον, γιατί δίνει την αίσθηση ότι δεν υπάρχει μνημόνιο. Έτσι, και κοροϊδεύει τον κόσμο. Η υποκρισία δεν είναι καλό πράγμα. Αλλά δεν είναι αυτό το βασικό. Το βασικό είναι ότι, κοιτάξτε να δείτε, το πρώτο μνημόνιο, αν θυμάστε, που πήρε ο Παπανδρέμου με τον Παπακοσταντίνο, ήταν 110 δις, σαν να σου δίνει μια πιστωτική κάρτα για να αποπληρώνει τα χρέη που δεν μπορεί να αποπληρώσει. Και μάλιστα με όρου λιτότητε που σου μειώνει το εισόδημα. Πίστευτη ανοησία. Ωραία. Το δεύτερο μνημόνιο, άλλα 130. Άλλη μια πιστωτική κάρτα για να αποπληρώνει την πρώτη. Το τρίτο, 86. Το τέταρτο. Κοιτάξτε, το τέταρτο είναι πιο ύπουλο. Γιατί έχει μόνο 30 δισεκατομμύρια. Μόνο 30. Το πρώτο θυμάστε 110, το δεύτερο 130, το τρίτο 86, το τέταρτο μόνο 30. Σου λέει. Δεν είναι όμως έτσι. Αυτά τα 30 είναι μέχρι το 21. Είναι να τα χρησιμοποιεί η κυβέρνηση για να αποπληρώνει δίθεν τους δανειστές μέχρι το 21. Μετά τι κάνανε. Γι' αυτό εδώ είναι το ύπουλο κομμάτι. Από το 21 μέχρι το 32 πήραν 100 δισεκατομμύρια. Που ήταν να πληρώσει η ελληνική κυβέρνηση από το 21 μέχρι το 30-31 και τα σπρώξανε για μετά το 32. Τορκιζόμενα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Αν έρθει η τράπεζα και σας πει: ωραία, μου χρωστάς, έχεις ένα στεγαστικό δάνειο, ένα επιχειρηματικό δάνειο. Δεν μπορείς να το αποπληρώσεις, 10 χρόνια μην μου δώσεις τίποτα. Θα με τα δώσεις όλα μετά με το καταστράφος. Σημαίνει ότι η πτώχευσή σου μετατέθηκε για το μέλλον και έγινε πολύ πιο βαριά. Και δεν υπάρχει πιθανότητα να αποπληρώσει μετά από 10 χρόνια. Γι' αυτό γιατί έχει σημασία. Έχει σημασία γιατί κανένας σοβαρός επενδυτής δεν θα έρθει σε μια χώρα όταν γνωρίζει ότι το 2032 η πτώχευση της ήταν χειρότερη. Αυτός είναι ένας λόγος. Ο άλλος είναι η λιτότητα. Έχουν δεσμευτεί με το τέταρτο μνημόνιο σε 3,5% πρωτογενές πλεόνασμα ως ποσοστό του ΑΕΠ. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα για εσάς, έτσι δεν σημαίνει. Να σας το πω λίγο, να σας το κάνω λίγο πιο γιανά, για να καταλάβετε. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό. 3,5% μέχρι το 2021 και 2,2% μέχρι το 2060. Σας πω ένα νούμερο. 7.000 ευρώ. Κάθε χρόνο, κάθε Έλληνας, κάθε Ελληνίδα θα πρέπει να δίνει στην τρόπη. Και όταν λέω κάθε Έλληνας και κάθε Ελληνίδα, ενώ και τα βρέφη, ενώ και τους συνταξιούχους που δεν δουλεύουν, και τους άνεργους και τους άστεγους, ανακάτοικο της χώρας. 7.000 το χρόνο, την τρώει. Για πάντα. Μπορείτε να το γίνεις εσείτε. Δεν γίνεται. Έτσι. Καταλαβαίνετε γιατί σας βάζουν να πληρώνετε 100% του προπληρωμένου φόρου, 80% στο δημόσιο και ένα δημόσιο που δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει καν αυτά τα χρήματα για να επενδύσει σε κοινωνικό κράτος, σε δημόσιες επενδύσεις, στα σχολεία, στα νοσοκομεία, σε αυτά που χρειάζονται. Αυτό είναι το τοπίο στο οποίο ξαφνικά θα μας έρθει φουριόζικη μια κυβέρνηση Μητσοτάκη. Αλλά παρά το γεγονός ότι η χώρα όλο και θα φτωχεύει, εσείς θα βλέπετε τα παιδιά σας να φεύγουν στο εξωτερικό αν δεν έχουν ήδη φύγει. Κύριος Μητσοτάκης θα είναι ανενόχλητος. Θα είναι ο πρώτος πρωθυπουργός στη μνημονιακή Ελλάδα. Σε αυτό που εμείς στο ΜΕΝ25 ονομάζουμε χρεοδουλοπαρηγία, που δεν θα έχει πρόβλημα να αποπληρώνει τους δανειστές. Φρόντισε ο κύριος Τσίπρας μέχρι το 21. Που έχει το μαξιλαράκι των 30 δισεκατομμυρίων να παίρνει, να δίνει, μετά το 21 δεν έχει αποπληρωμένες ουσιαστικά μέχρι το 32. Οπότε ανενόχλητος, με απίστευτους βαθμούς ελευθερίας, θα έρθει να καθίσει πάνω στο σβέρκο του ελληνικού λαού η κλίκα που τον περιτριγυρίζει.